Oggi parliamo di un argomento molto interessante, anche se un po'... Σήμερα μιλάμε για ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα, αν και μερικές φορές το παραβλέπουμε ελαφρώς, τα τελειώματα. Εδώ έχουμε Pietra Spacata. Χωρίσαμε αυτό το πάνελ σε 4 μέρη, διότι θέλουμε να σας πούμε για τα διαφορετικά τελειώματα. Θέλω να κάνω μια ζωντανή επίδειξη γιατί οι αληθινές κινήσεις στην πραγματικότητα είναι πολύ πιο καθαρές και πιο σημαντικές από ό,τι οι λέξεις και τα τεχνικά δελτία δεδομένων. Έτσι, θα ξεκινήσουμε μια εφαρμογή του Tjera και κατόπιν θα σας δείξω το Vetro και το Vetro Opaco που είναι ολοκαίνουριο βήμα-βήμα. Πρόκειται να δούμε το σύστημα εφαρμογής και τις διαφορετικές του επιδόσεις. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με το Tjera. Πρέπει να εφαρμόσετε μόνο λίγο. Είναι ένα τελείως φυσικό προϊόν που παρέχει ικανότητα στην αναπνοή και ένα στεγανό αποτέλεσμα. Χρειάζεστε μόνο πολύ λίγο, αλλιώς διαφορετικά είναι ένα κοινό λάθος. Εάν εφαρμόσετε πάρα πολύ, θα καταλήξετε με μερικές τρύπες και ανοιχτές κοιλίδες, κάτι που δεν είναι καλό. Δείξε μας, Αντρέα, σε παρακαλώ. Poco, facci vedere, Andrea. Όπως πάντα, το instincto απορροφά εντελώς. Δεν χρειάζεστε πολύ προϊόν για να πάρετε το αποτέλεσμα που αναζητάτε. Λοιπόν, ο τοίχος από μόνος του είναι ήδη λίος, απλά εφαρμόζοντας το Tjera. Είναι λαμπερός. Τώρα χρησιμοποιούμε ένα πανί για να το γυαλίσουμε μόνιμα. Εδώ βλέπουμε τη διαφορά με Tjera και χωρίς Tjera. Συνεπώς, από λαμπερό σε ματ. Αργότερα θα δούμε τις διαφορετικές τους επιδόσεις συγκρίνοντάς τα με το Vetro. Τώρα ας εφαρμόσουμε το Vetro Opaco, την τελευταία καινοτομία. Από απέτηση του κόσμου, ιδού το Vetro Opaco, χρήσιμο για τη δημιουργία ισχυρής στεγάνωσης τόσο για την κουζίνα όσο και για τον πάγκο της ντουζιέρας. Αυτό το προϊόν εφαρμόζεται αδιάλειτο με ένα σφουγγάρι. Σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να εφαρμόσουμε αρκετό από αυτό, γιατί σε αντίθεση με το Tjera, αυτό το προϊόν μπορεί να έχει προβλήματα εάν το τρίψουμε πάρα πολύ, διότι όταν τρίβεται κρατάει αέρα, οπότε γαλακτοματοποιείται και τείνει να γίνει λευκό. Συνεπώς, θα πρέπει να απλώνεται ομοιόμορφα και άφθονα χωρίς να τρίβεται. Tende a diventare bianco. Allora cercheremo di dare prodotto, di distribuirlo in modo uniforme e abbondante, senza strofinare. Εδώ εφαρμόσαμε μόνο μία στρώση. Για έναν πάγκο ντουζιέρας ή μία κουζίνα θα χρειαστούμε 2 στρώσεις για να είμαστε σίγουροι ότι ο τοίχος θα πάρει πλήρη προστασία. Τώρα εφαρμόζουμε Vetro Lucido για να δούμε τη διαφορά. Καθώς είπα πριν, μια χρήσιμη συμβουλή για το Vetro είναι να το εφαρμόσετε άφθονα χωρίς τρίψιμο, για να αποτρέψετε τη γαλακτοποίηση, δηλαδή την είσοδο του αέρα μέσα από την τριβή, ο οποίος δεν βγαίνει έξω πια και προκαλεί δυσάρεστες λευκές κοιλίδες. Ενώ οι λευκές κοιλίδες που βλέπουμε τώρα θα εξαφανιστούν εντελώς μόλις στεγνώσουν. Και αυτό που τελικά παίρνουμε είναι αυτό το αποτέλεσμα που μοιάζει με γυαλί. Quando sarà asciutto scompariranno completamente e resterà questa sensazione di vetro. Ecco, passata una notte, la prima mano Λοιπόν, ένα βράδυ πέρασε, η πρώτη στρώση έχει στεγνώσει τελείως. Ας συνοψίσουμε.
Istinto Naturale, Cera del Vecchio, Vetro Opaco και Vetro Lucido. Προφανώς, εάν πρέπει να δουλέψουμε σε ένα πάγκο ντουζιέρας, θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε αρκετή ποσότητα προστατευτικής θεραπείας, οπότε εφαρμόζουμε άλλη μια στρώση βέτρο μαζί οπάκο και λούτσιντο για να γεμίσουν όλες οι τρύπες και να σιγουρευτούμε πως δεν υπάρχει απορρόφηση στον τοίχο. Τώρα συνεχίζουμε χρησιμοποιώντας μια βούρτσα βαψίματος γιατί πρέπει να πάμε σε όλες τις λεπτομέρειες. Αυτό είναι το Vietro Lucido. Η βούρτσα βαψίματος που χρησιμοποιούμε είναι μια βούρτσα φτιαγμένη για ρητίνες, η οποία δεν θα δείξει τις γραμμές της εφαρμογής. Η δοκιμή τελείωσε και τώρα έχουμε 4 διαφορετικά τελειώματα. Δεν υπάρχει τίποτα εδώ. Εδώ εφαρμόσαμε 2 χέρια τσιέρα, εδώ 2 χέρια βέτρο οπάκο, που είναι ολοκαίνουργιο προϊόν, και εδώ κάτω 2 χέρια βέτρο λούτσιντο. Αυτή η προστασία ταιριάζει σε όλα μας τα προϊόντα τα βασισμένα στον ασβέστη. Πιο συγκεκριμένα, το Spirito Libero και, όπως σε αυτή την περίπτωση, το Istinto. Άρα έχουμε 4 τελειώματα και 4 επιδόσεις. Totalmente traspirante. Εδώ αναπνέει εντελώς. Εδώ το Cera del Vecchio είναι πλήρως στεγανό και όμως αναπνέει. Il prodotto totalmente idrorepellente, ma ancora traspira, l'aria e l'acqua passano. Εδώ έχουμε το βέτρο οπάκο και το βέτρο λούτσιντο, τα οποία είναι φτιαγμένα για μπάνια ή κουζίνες και παρέχουν πλήρη προστασία από τις υδατικές ροές. Φανταστείτε έναν πάγκο ντουζιέρας. Θα τον προστατεύσουμε με 2 στρώσεις από αυτό το προϊόν και κατόπιν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε με ασφάλεια για χρόνια, γιατί το νερό δεν θα διεισδύει μέσα στον τοίχο. Γιατί εστιάζουμε τόσο πολύ στον ασβέστη? Διότι είναι ένα τελείως φυσικό προϊόν και αναπνέει εντελώς. Οι τεχνικές προδιαγραφές είναι ξεκάθαρες, αλλά η επίδειξη που κάνουμε σήμερα πάει πέρα από τα τεχνικά δελτία δεδομένων, γιατί μπορείτε να δείτε και οι ίδιοι την πραγματική αξία αυτού του προϊόντος. Τώρα θα ψεκάσω νερό πάνω στο Istinto και θα δείτε πώς αμέσως απορροφάτε. Όπως μπορείτε να δείτε, το Istinto είναι απορροφητικό. Come vedete, Istinto assorbe. Cosa succede con la cera? Perché Istinto ha questa magia, il prodotto alla calce ha questa magia. Posso cambiare le performance in base alla finitura. Τι συμβαίνει με το τσιέρα? Βλέπουμε ότι το τσιέρα είναι υδροαποθητικό, άρα τείνει να ξεγλιστρά. Απορροφάται μόνο σε μερικά σημεία γιατί διατηρεί την ικανότητα της αναπνοής του. E punto perché ancora mantiene questa traspirabilità. Andiamo invece. Ας δούμε τώρα τι συμβαίνει με το βέτρο μαζί το οπάκο και το λούτσιντο. Το νερό συνεχίζει να ρέει εδώ. Δεν έχει απορροφηθεί. Qui l'acqua semplicemente scorre, non viene assorbita. Αυτά είναι τα εξαιρετικά χαρακτηριστικά αυτού του προϊόντος. Caratteristiche eccezionali di questo prodotto. Vi faccio notare una cosa in più. Αφήστε με να σας δείξω Vedete ένα che ακόμα qua- πράγμα. Βλέπετε, έχουμε ακόμα κάποιες μικρές απορροφήσεις εδώ. Οπότε, όταν δουλεύουμε σε έναν πάγκο ντουζιέρας ή στην πλάτη ενός νεροχύτη, θα πρέπει να εφαρμόσουμε το βέτρο ακόμα μία φορά για να γεμίσουμε όλες αυτές τις μικρορογμές και να έχουμε τελικά έναν τελείως στεγανό τοίχο. Chiudere tutti questi queste piccole micro fessure in modo di avere una parete completamente impermeabile e poter dare così una possibile variazione di finitura per Τώρα έχουμε μόνο να αρχίσουμε να δουλεύουμε και να διασκεδάζουμε με τα μπάνια και τις κουζίνες. lavorare e divertirsi con bagni e cucina.